ώστε θέλετε να μάθετε πώς ξεκίνησαν όλα. Οι τρομεροί Τιτάνες, οι 12 θεοί και τα βασίλειά τους. Λοιπόν, για πολλά χρόνια στον κόσμο επικρατούσε το απόλυτο κενό. Και ξαφνικά, μπουμ, εμφανίζεται το χάος. Ήταν να μην γίνει η αρχή. Από το χάος γεννήθηκαν οι 3 βασικές δυνάμεις του κόσμου. Η πλατιά γη, που έγινε το σπίτι όλων των αθανάτων. Ο Έρος, που προκαλεί τον έντονο πόθο στην καρδιά θεών και ανθρώπων, και ο Τάρταρος, που καθορίζει το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Αλλά για την ώρα, ας μιλήσουμε για τη γη. Η γη έκανε πολλά παιδιά. Κάποια με το χάος. Ναι, καλά ακούσατε. Το χάος, αυτό που τη γέννησε. Βέβαια, κάποια τα έκανε και μόνη της. Τα παιδιά που γέννησε μόνη της ήταν ο έναστρος ουρανός, που την περιβάλλει αδιάκοπα και την προστατεύει. Τα ψηλά όρη, που προσφέρουν καταφύγιο στις νύμφες, και τον βαθύ πόντο, με τα ατέλειωτα πελάγη που βρέχουν τις ακτές της. Και ακόμα κι αν ο ουρανός ήταν γιος της, από αυτόν γέννησε 6 παιδιά, που όμοιά τους δεν ξαναγεννήθηκαν ποτέ. Τους 3 κύκλοπες, ατρόμητα, γιγάντια τέρατα και τους 3 εκατόχειρες, γίγαντες με υπερφυσική δύναμη που είχαν 100 χέρια και 50 κεφάλια. Ο πατέρας τους βέβαια δεν πρέπει να τους πολυπήγαινε, γιατί τους φυλάκισε στα λιμέρια του Τάρταρου. Φοβόταν ότι κάποια στιγμή θα ξεσηκωθούν και θα του πάρουν την εξουσία. Ωραίος πατέρας, Ο ουρανός και η γη απέκτησαν 12 ακόμα αθάνατα παιδιά, τους Τιτάνες. Εντάξει, αυτούς ο ουρανός λογικά τους συμπαθούσε γιατί δεν τους φυλάκισε πουθενά. Και από όλους τους Τιτάνες, ο Κρόνος και η Ρέα γέννησαν τους 6 αρχικούς θεούς των ανθρώπων. Την Εστία, τη Δήμητρα, την Ήρα, τον Άδη, τον Ποσειδώνα και τέλος τον Δία. Ο Κρόνος φοβόταν και αυτός, όπως και ο πατέρας του, τυχαίο, ότι κάποτε κάποιο από τα παιδιά του θα του πάρει το θρόνο. Γι' αυτό με το που γεννιόταν κάθε παιδί, αμέσως το κατάπινε. Κι έτσι η Ρέα έχασε όλα τα παιδιά της, εκτός όμως από τον τελευταίο, τον Δία. Αυτόν ήταν αποφασισμένη να τον σώσει με κάθε κόστος. Με τη βοήθεια της μητέρας της γης, δεν πιστεύω να την ξεχάσατε, έκρυψαν τον νεογέννητο Δία σε μια σπηλιά στην Κρήτη. Στον Κρόνο παρουσίασαν ως βρέφος μια πέτρα, τυλιγμένη σε ύφασμα. Και μαντέψτε που βρέθηκε η πέτρα το επόμενο λεπτό. Ο Κρόνος κυβέρνησε τον κόσμο για μερικά χρόνια ακόμα, ήσυχος πως είχε απαλλαγή από όλα τα παιδιά του. Αμδε! Ο Δίας, μεγάλος και δυνατός πια, εμφανίστηκε μπροστά του από το πουθενά και επαναστάτησε εναντίον του ποτίζοντάς τον με ένα φάρμακο. Οι υπόλοιποι 5 θεοί ξεπήδησαν από το στόμα του Κρόνου, ενήλικες πλέον, έτοιμοι να πολεμήσουν στο πλευρό του μικρότερου αδερφού τους. Ακόμα, ο Δίας απελευθέρωσε τους κύκλοπες και τους εκατόχειρες από τα Τάρταρα. Μεταξύ μας θα έπρεπε να ευχαριστήσει τον ουρανό που τους φυλάκισε. Κι έτσι, με τους πιο δυνατούς συμμάχους στο πλευρό του, ξεκίνησε μεγάλο πόλεμο εναντίον των Τιτάνων. Ύστερα από 10 ολόκληρα χρόνια, οι θεοί κατάφεραν να νικήσουν, αφού οι εκατόχειρες σήκωσαν τεράστιους βράχους και καταπλάκωσαν τους Τιτάνες. Φυλακίζοντάς τους πού αλλού, μα φυσικά στα Τάρταρα. Μετά από αυτή τη νίκη, οι 6 θεοί έπρεπε να βρουν έναν τρόπο να ζήσουν ειρηνικά μεταξύ τους. Αρκετά είχαν τραβήξει. Αποφάσισαν λοιπόν να μοιράσουν τις εξουσίες του κόσμου ανάμεσα στους 3 άντρες. Ο Άδης πήρε το βασίλειο του κάτω κόσμου, ο Ποσειδώνας το βασίλειο της θάλασσας και ο Δίας, ο μικρότερος αλλά και ο πιο θαραλέος από όλους, πήρε το βασίλειο της γης και του ουρανού. Κατοίκησε στον Όλυμπο και έγινε πατέρας και αρχηγός όλων των θνητών και των αθανάτων, με την υπόσχεση ότι από εδώ και στο εξής θα έφερνε την ειρήνη και την αρμονία στον κόσμο. Και τα κατάφερε, δεν νομίζετε? Καλά, περίπου. Έστω, η προσπάθεια μετράει.